Η Άρμα Ελλάς είναι ένας πολιτιστικός σύλλογος όπου αγόρια και κορίτσια διδάσκονται την τέχνη του σπαθιού. Κάτι οι επικές σειρές, κάτι οι κινηματογραφικές υπερπαραγωγές μας κάνουν να ζηλεύουμε τις ικανότητες των πρωταγωνιστών στο σπαθί. Η Άρμα Ελλάς μας οπλίζει και μας ρίχνει στη μάχη. Πολεμικές τέχνες του Μεσαίωνα και της Αναγέννησης. Οπλομαχητική κατά βάση, αλλά και άοπλα στη συνέχεια. Το 2003 φτιάξαμε ένα study group, όπως λέμε, ένα γκρουπάκι δηλαδή, ένα παράρτημα στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή είμαστε 30 άτομα, με κόσμο που ενδιαφέρεται ειλικρινά. Είναι το ίδιο για ένα κορίτσι με ένα αγόρι να ασχοληθεί με αυτό? Το συγκεκριμένο πράγμα που κάνουμε, η αλήθεια είναι ότι δεν έχει φύλο. Δηλαδή μπορεί να ασχοληθεί όποιος θέλει και να τα καταφέρει το ίδιο καλά. Ηλικία? Ηλικία έχει. Πρέπει δηλαδή και βάσει του κανονισμού του συλλόγου κάποιος να είναι ενήλικας. Δηλαδή να είναι 18 και άνω. Πώς ξεκινάει όμως κάποιος να πιάσει σπαθί το 2012? Κάποιος μπορεί να του αρέσει πάρα πολύ σειρές φαντασίας, επικής φαντασίας. Το gaming. Άμα πολλά παιχνίδια έχουν σπαθιά. Αρκετοί βέβαια είναι οι μύθοι γύρω από την σπαθασκία στον κινηματογράφο και την τηλεόραση. Ότι το σπαθί είναι βαρύ. Αυτό είναι ένα σπαθί? Είναι ένα σπαθί του 14ου αιώνα περίπου. Αντίγραφο. Αρκετά πιστό. Το οποίο το βάρος του είναι γύρω στο 1,5 κιλό. Η πανοπλία όπως τη βλέπουμε εμείς στην ταινία πάλι, φαίνεται κάτι βαρύ. Ήταν έτσι φτιαγμένη ώστε στα μέρη που χρειάζεται λιγότερη προστασία να είναι πιο λεπτή. Αν και η γκάμα κινήσεων είναι πολύ μεγάλη στην τέχνη του σπαθιού, εμείς βλέπουμε ελάχιστες κινήσεις. Όταν χτυπιούνται, βλέπουμε χτυπάνε το ξύφος τους και μετά το ξανατραβάνε και χτυπάνε από την άλλη. Για όλους εκείνους που νιώθουν σύγχρονη υπόθεση ή απλά ψάχνουν έναν εναλλακτικό τρόπο εκγύμνασης. Έναν ιδιαίτερα και αρκετά χιουμοριστικό τρόπο σκέφτηκε ο Σταμάτης